πάλι από το σολ. Πρόσεξε. Ναι, πρόσεξε, πρόσεξε. Όλο το κομψάρι. Γεννήθηκα. Σε αυτό το σπίτι αναθράφηκα. Σε αυτό εμεγάλωσα και γαλουσίθηκα κριτικός. Και νιώθω γι' αυτό περηφάνεια. Μάνα μου, μια φτωχιά κοπέλα. Το γένος Καλλιγιάννη. Πατέρας μου, ο Νικόλας ο Μουντάκης, ο Κελαϊδής με το ψευδόνυμο, ένας μερακλής, κριτικός, σε όλη την έκταση και το βάθος. Πολύ γλεντζές, τραγουδιστής, χορευτής και λίγο λυράδης. Ο πρώτος μου αδερφός, λυράρης, μπορώ να πω πολύ καλός, που από αυτού άκουσα τα πρώτα δοξαρίσματα, εδώ σε αυτό το σπίτι, τις πρώτες μαντινάδες, τα όμορφα αντίστοιχα. Εδώ στον Αχεριώνα, στο Στάβλο, Σταλόνι, στο Περβόλι, στη Χαλέπα, στα πρόβατα, πρωτόπιασα τη λύρα. Λύρα, αν ήταν δυνατόν λύρα. Ένα μικρό λιράκι θα ήταν σαν κοπανίδα. Από εκεί ξεκίνησα. Το ανακάλυψα μέσα σε μιας ξαδέρφης με το σπίτι. Κι άρχισα τη ζωή μου παίζοντας το λυράκι αυτό, κάνοντας τον πόνο τραγούδι, τη χαρά μου έρωτα
σεφντά. Πάθος. Και όλη μου τη ζωή. Μια φτώχεια. Μια μιζέρια. Ένα πόνο. Μα και χαρά. Και υπερηφάνεια. Σαν κριτικός. Το χωριό μου το λένε Αλφά. Γνωστό για την αλφόπετρα που παράγει. Πολύ γραφικό, αλλά φτωχό χωριό. Γεννήθηκα το 1926. Τέλειωσα το σχολείο εδώ. Και από τα 12 χρόνια έπιασα τη λύρα. Από εδώ ξεκίνησα. Σαν άλλωστε και κάθε άνθρωπος από το παντρικό του σπίτι. Και αυτή τη στιγμή αισθάνομαι ικανοποίηση, υπερηφάνεια και δέος που βρίσκομαι ανάμεσα σε αυτούς τους τοίχους. Τα γνώριμά μου, πράγματα και πρόσωπα. Άρα τη λύρα και παίξα μου αυτά που έχεις ακούσει από μένα. Τα ίδια πράγματα. Όπως αγαπάς. Γνώρισα σχεδόν παιδάκι, μικρό βιζανάρικο. Μεγάλωσε το παιδί, ορφανό, χωρίς πατέρα βέβαια. Του άρεσε η λύρα πολύ, πάντοτε έρχονταν κοντά μου, εκεί που πηδά τη λύρα. Και πάντοτε, με καλό τρόπο, το φέρνουν πάντοτε, το αγαπούσα. Ήρθε η ηλικία και άρχισε το παιδί τη λύρα. Μόλις άρχισε, του λέω Κώστα θα συνεχίσεις. Συγχαρητήρια είσαι από μένα και θα συνεχίσεις, γιατί είσαι καλά θεμελιά. Και συνέχισε και με άκουσε και σε πολλά άλλα που τον ωφελούν ακόμα στη ζωή, χωρίς το όργανο. Εγώ θέλω κάτι να μου πεις, Δημήτρη. Τον πατέρα μου τον θυμάσαι. Πολύ καλά και μερακλής και χορευτής του Άρτιον. Πολύ καλά. Δεν είχα την τύχη να τον γνωρίσω εγώ. Ναι, δυστυχώς. Ήταν Μερακλής πολύ, πάρα πολύ. Μου άρεσε πολύ ο χορός του. Τον έλεγανε και Λαϊδί. Λαϊδί επειδή τραγουδούσε όμορφα. Είχε τη φωγή του Κώστα. Βέβαια. Πιο ψηλή συνέχεια, τούτος έχει πάρει και από τη μάνα του. Τη μάνα του φωνή. Θα μας παίξεις να πέντε ζάλι. Να παίξουμε.